hands on my shoulders. Pressure to break or retreat at every turn. Facing the fear that the truth. Το διήμερο 29 και 30 Σεπτεμβρίου πραγματοποιήθηκε το δεύτερο Camps and Cans Graffiti Jam με συνδιοργανωτή τον Δήμο Καβάλα σε συνέχεια της διοργάνωσης η οποία είχε πραγματοποιηθεί το 2017 στην άλλη άκρη της παραλίας, στην ακτή της Ραψάνης στην Καβάλα, στο ύψος του αντιλιοστασίου της ΔΕΙΑΚ. Τι σημαίνει για μένα, πρώτη ερώτηση, ελευθερία. Ελευθερία γιατί έχουμε ένα τρόπο έκφρασης και μας δίνεται ο τρόπος να εκφραστούμε. Αυτό είναι, για τους περισσότερους writers είναι ελευθερία ο τείχος και ο τρόπος έκφρασης με τα σπρέι. Τώρα από εκεί και πέρα το τι θα κάνει ο καθένας, βλέπετε και εκφράζεται. Τώρα, τι βλέπουμε εδώ. Εδώ βλέπουμε παιδιά που μαζεύονται από όλη τη, τουλάχιστον Βόρεια Ελλάδα, να δώσουν ο καθένας λίγο από το χρώμα του και από τις ιδέες του και από το στυλ του κυρίως. Εσένα πώς σου γεννήθηκε όλο αυτό, όλη αυτή η τέχνη, γιατί την κάνεις, τι είναι για σένα το γκράφιτι? Είπαμε την ελευθερία, αλλά... Εσένα προσωπικά, τι ήταν το ερέθισμα που είπες ότι θα ασχοληθώ με αυτό το είδος της τέχνης? Κοιτάξεις, ζωγραφική κάναμε όλοι όταν ήμασταν μικροί. Άλλοι τους άρεσε περισσότερο, άλλοι λιγότερο. Επίσης να σκαρφαλώνουμε μας άρεσε. Άλλοι τα κάνουν συνδυασμό. Σκαρφαλώνουν, ζωγραφίζουν. Σκαρφαλώμαστε σε δέντρα. Τώρα μας δίνεται εδώ ο τρόπος να το κάνουμε. Το κάνουμε επίγεια. Τέλος πάντων, είναι τα ερεθίσματα που λέει: παίρνεις από μικρός, άλλοι θα κάνουν γλυπτά, άλλοι θα κάνουν με πινέλο, άλλοι θα το κάνουν στο χαρτί, άλλοι θα το κάνουν πλέον στον υπολογιστή, με γραφικά. Πάνω από 30 graffiti writers από Καβάλα, Θεσσαλονίκη, Ορεστιάδα, Αλεξανδρούπολη, Βέρεια και από άλλες πόλεις της Βόρειας Ελλάδας ξεκίνησαν να δημιουργούν και να δίνουν χρώμα σε ένα νεκρό τοίχο, εκφράζοντας τη δική τους τέχνη και τη δική τους οπτική για το τι σημαίνει η τέχνη του δρόμου. Το βασικό σκέλος του graffiti λοιπόν είναι τα characters και οι χαρακτήρες, δηλαδή οι προσωπογραφίες ή οτιδήποτε, και οι γραμματοσυρές. Ο καθένας λοιπόν παίρνει το δικό του στυλ, όπως και την υπογραφή μας. Σε ένα επίσημο έγγραφο τη βάλω καθένα το δικό του. Έτσι ακριβώς έχει και εδώ τον τρόπο του. Απλά εδώ παίζουμε περισσότερο με χρώματα γιατί αρνούμαστε να μεγαλώσουμε. Αυτό είναι το μήνυμα, πάρτε το από εμάς για εσάς.